και για μένα μεγάλη ευλογία, αγαπητέ και σεβαστέ μου Πάτερ Νικόδημε, που βρίσκομαι σήμερα σε αυτή την ευλογημένη εμπειρία και μάλιστα είχα και την ιδιαίτερη ευλογία να παρακολουθήσω και ένα μέρος του ευχερέου και να πάρω και εγώ την ευλογία και την ευχή που πλούσια και μόνη σας την αγάπη, την πατρική και ιερατική προσφέρετε στους ανθρώπους της ενορίας σας που έχουν ανάγκη και χαίρομαι πληροφορούμενος στο πνευματικό έργο το οποίο επιτελείται σε αυτή την ενορία. Θέλω λοιπόν να ευχαριστήσω και εσάς προσωπικώς και για την εγκάρδια υποδοχή και για την φροντίδα και την πρόσκληση, όπως και τον σεβασμιότατο Μητροπολίτη της Μητροπόλεως αυτής, τον σεβασμιότατο Δανιήλ, με τον οποίο γνωριζόμαστε από πολλά χρόνια, όταν ήμουν νεαρός και εκείνος ακόμη νέος κληρικός στην Μητρόπολη του Τριάδος και με τιμά με την εκτίμηση και την αγάπη. Όπως και όλους εσάς που ήρθατε απόψε να εγκύψουμε στο θέμα αυτό το οποίο ήδη ανήγγειλε ο πατήρ Νικόδημος. Η παρουσία σας δείχνει την προσήλωση στο πνευματικό, διότι από όσο γνωρίζω πρόκειται για ένα μικρό θεολογικό σεμινάριο, αυτό που γίνεται εδώ με τις διάφορες διαλέξεις που κατά καιρούς γίνονται, και έτσι καταρτίζεστε στη πίστη. Λαμβάνετε θεολογικές γνώσεις που είναι πολύ σημαντικές, όχι απλώς για να πλουτίσουμε τη σκέψη μας, να πλουτίσουμε τα γνωστικά μας αποθέματα, αλλά για να αγαπήσουμε περισσότερο τον Κύριό μας. Διότι λένε οι πατέρες της Εκκλησίας ότι τίποτε άλλο δεν ενισχύει στην καρδιά μας την αγάπη προς τον Κύριο όσο η θεολογία, η γνώση της πίστεώς μας. Απόψε μάλιστα θα έχουμε την ιδιαίτερη ευλογία να ασχοληθούμε με μία θαυμαστή προσωπικότητα της Εκκλησίας μας, έναν άνθρωπο ο οποίος θα έλεγα ανακεφαλαίωσε τα όσα μας είχαν πει οι προαυτού Άγιοι Πατέρες, όσο εκείνος είναι από τους μεταγενέστερους, έζησε τον 14ο αιώνα και αντιμετώπισε μια πολύ σοβαρή κρίση που ενέστρεψε στην Εκκλησία μας και μάλιστα με τρόπο νικηφόρο και έδωσε μια μεγάλη και σημαντική απάντηση, όχι δική του, της Εκκλησίας την απάντηση, εκείνος την εξέφρασε με τον καλύτερο τρόπο όταν το απήντησαν οι περιστάσεις. Μια σημαντική λοιπόν αλήθεια διατύπωσε για τον προορισμό και τον σκοπό της υπάρξεώς μας. Γι' αυτό και θα ήθελα να ξεκινήσω την ομιλία από μία διήγηση από το βιβλίο της Εξόδου στην Παλαιά Διαθήκη. Παίρνει ο Μωυσής εντολές από τον Θεό για το πώς πρέπει να συνεχίσει την πορεία του με το λαό του Ισραήλ προς τη γη της Επαγγελίας. Και του λέει ο Μωυσής: «Κύριε, θέλω να με διαβεβαιώσεις ότι θα είσαι κοντά μου». Πώς θα τα βγάλω πέρα? Τον διαβεβαιώνει πράγματι ο Θεός ότι θα είμαι εγώ μαζί σου, θα σου συμπαρήσω, θα σε βοηθώ και μη φοβάσαι. Και τότε ο Μωυσής του ζητάει και κάτι ακόμα. Του λέει: «Κύριε, Ιον έβρικα χάρη εναντίον σου, εμφάνις όλη σε αυτόν γνωστός, ή να είδωσε, όπως άλλο ευρικός χάρη εναντίον σου, και είναι αγνό ότι λαός σου θα έρθω στο μεγαλύτερο». Που σημαίνει, Κύριε, αν λοιπόν βρήκα χάρη ενώπιόν σου, τότε φανέρωσέ μου τον εαυτό σου κατά τρόπο αισθητό. Αξίωσέ με να μπορέσω να σε δω, με άλλα λόγια. Και εδώ ο Μωυσής εκφράζει έναν πανανθρώπινο, ενδόμικο πόθο. Το πόθο να μπορέσει ο άνθρωπος να δει το Θεό.
Και αυτός ο πανανθρώπινος πόθος πολλές φορές οδηγεί τους ανθρώπους στο να δημιουργούν είδωλα, φανταστικές εικόνες, θέλοντας να οικονομήσουν αυτόν τον πόθο τους. Ξέρετε ότι στο βάθος η δημιουργία των ειδωλών ξεκινάει από αυτήν την αναζήτηση, η οποία μας παίρνει λάθος λόγο. Και τη βλέπουμε διαμέσου των αιώνων να εκφράζεται με διαφόρους τρόπους. Τι απάντησε ο Θεός τώρα στον Μωυσή? Του λέει ο Θεός, δεν είναι δυνατόν να δει άνθρωπος στο πρόσωπό μου και να ζήσει. Δεν αντέχει η ύπαρξη του ανθρώπου να δει κατάματα το Θεό. Του λέει. Και σκεφτείτε αλήθεια. Δεν σας λέω κάτι περισσότερο. Πήγετε το μεσημέρι και κοιτάξτε τον ήλιο. Αντέχουμε? Αν δεν αντέχουμε να δούμε ένα δημιούργημα του Θεού, πώς είναι δυνατόν το ήλιο του Θεού να το δούμε κατά πρόσωπο? Ωστόσο, του λέει, κοιτάξτε να δείτε, δεν τον αφήνει ο Θεός χωρίς κάτι να του δώσει. Βλέπεις εκεί την εσοχή στην πέτρα, στο βράχο, πες μέσα εκεί. Θα σε σκεπάσω με το χέρι μου και θα περάσω μπροστά σου, προστατευτικά θα σε σκεπάσω. Θα περάσω και όταν περάσω, τότε θα βγάλω το χέρι μου και θα μπορέσεις να με δεις εκ των όπισθεν. Τι σημαίνει αυτή η απάντηση του Θεού? Και πράγματι έτσι έγινε. Ότι δεν μπορεί μεν ο άνθρωπος να δει το Θεό κατά πρόσωπο, μπορεί όμως κάτι να δει από το Θεό. Το λέω αυτό γιατί είναι πολύ σημαντικό για να κατανοήσουμε το κεντρικότερο σημείο της διδαχής του έργου του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Πρωτού όμως έρχομαι στο έργο, αξίζει να πούμε μερικά πράγματα για την προσωπικότητά του, για τη ζωή του, για να ξέρουμε ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος ο οποίος μίλησε με τόση σαφήνεια και τόση βεβαιότητα για αυτά τα θέματα και πράγματι εξέφρασε αυτό που η Εκκλησία βιώνει. Ξέρετε, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς συνήθιζε τα έργα να τα ονομάζει αποδείξεις. Γιατί τι έκανε? Απλώς αποδείκνυε ότι ο λόγος του είναι αυτό που ο Θεός έχει αποκαλύψει και η Εκκλησία βιώνει. Γεννήθηκε από ευσεβείς γονείς. Οι γονείς του ήταν ο Κωνσταντίνος και η Κανονή. Καλλιεργημένοι και μορφωμένοι άνθρωποι που ήρθαν από τα βάθη της Μικράς Ασίας, στην Κωνσταντινούπολη, μεταφέροντας και ένα μέρος του πλούτου τους, γιατί ήταν ευκατάστατοι, λόγω του ότι ήδη η νέα Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, η Βυζαντινή όπως τη λένε Αυτοκρατορία, βρισκόταν σε μια περίοδο παρακμής και πολλοί εχθροί την κύκλωναν και είχαν αρχίσει να διεισδύουν και να απειλούν τις διάφορες περιοχές, τις πιο απομακρυσμένες μάλιστα. Έτσι λοιπόν, πιεσμένοι από αυτό, ήρθαν στην Κωνσταντινούπολη και εγκαταστάθηκαν. Ήταν όμως τόσο η αρετή τους, ώστε πολύ σύντομα έγιναν γνωστοί και μάλιστα ο Κωνσταντίνος, νέος στην ηλικία, κέρδισε την εκτίμηση του αυτοκράτορα Ανδρονίκου του Δευτέρου, ο οποίος τον τίμησε με τη φιλία του, τον κάλεσε να γίνει παιδαγωγός των εγγονών του και μάλιστα των εγγονών του που τον γνώριζε και για διάλογο των Ανδρώνικων των νεότερων και τον έκανε μέλος του Αυτοκρατορικού Συμβουλίου, της Συγκλήτου, που συζητούσαν τα θέματα της Αυτοκρατορίας. Εκείνο που μας εκπλήσει όταν διαβάζουμε την ιστορία είναι ότι ο άνθρωπος αυτός είχε επιδοθεί στην ωερά προσευχή και μάλιστα είχε φτάσει και σε υψηλά επίπεδα. Τόσο ώστε πολλές φορές στο Ανακτορικό Συμβούλιο μέσα βρισκόμενος σε Συγκλήτο, φαινόταν ότι βρισκόταν ο νους του σε συναρπαγή. Βρισκόταν σε υψηλή πνευματική κατάσταση. Κάποτε μάλιστα το απίφθινε ο Αυτοκράτορας στο λόγο, κάτι το ρώτησε και δεν απάντησε. Και παραξενεύτηκαν οι υπόλοιποι. Το θεώρησαν ασέβητο στον Αυτοκράτορα. Ο Αυτοκράτορας είπε: όχι, περιμένετε. Ήξερε. Μετά από λίγο
ήρθε πάλι ο άνθρωπος αυτός σε θέση επικοινωνίας, δεν ήταν εκτός τόπου και χρόνου, είχε ακούσει πολύ καλά την ερώτηση και απάντησε και έδωσε την δεύτερη απάντηση. Ήταν λοιπόν προσευχόμενος βαθύτατα, επισκεπτόταν συχνά τα μοναστήρια και τους έμπειρους μοναχούς για να αντλεί από τη διδασκαλία τους και μάλιστα έκανε και τα παιδάκια. Ο Θεός του έδωσε τουλάχιστον 5 παιδιά, όσο είναι καταγεγραμμένα, δεν ξέρω, είχε κάνει κι άλλα. 3 αγόρια και 2 κορίτσια. Πρώτος ήταν ο Γρηγόριος. Και τους πήγαινε στους δασκάλους αυτούς, μάλιστα διηγούνται και θαυμαστά γεγονότα, όπως πηγαίνανε μια φορά σε έναν ιερομόναχο Φωκά που είχε το μοναστήρι του στο πέραν της Κωνσταντινούπολης, στο Γαλατά, μπήκανε στο Πλιάρι με την οικογένεια και πηγαίνανε. Στον δρόμο του κάποιος είπε: εντάξει, θα πάμε στο Γέροντα, δεν θα πάρουμε κάτι, ένα δώρο. Σωστά είπε εκείνος ο Κωνσταντίνος, έπρεπε να πάρουμε ένα δώρο. Τι να κάνουμε? Προσευχήθηκε για τη στιγμή, συγκεντρώθηκε, προσευχήθηκε, κάνει το χέρι του έτσι στη θάλασσα και πιάνει ένα τεράστιο λαβράκι. Και λέει: ορίστε τον δώρο που ετοίμασε ο Θεός για τον Γέροντα. Το πήγαινε. Μιλάμε λοιπόν για έναν άνθρωπο ο οποίος ήταν φτασμένος σε υψηλά επίπεδα αγιότητος και αρετής, για να δούμε και τι κληρονομία είχε ο Άγιος Γρηγόριος. Όμως αυτός ο άνθρωπος κοιμήθηκε νέος όταν ο Άγιος Γρηγόριος το πρώτο παιδί ήταν σε ηλικία 7 ετών. Ενώ πλησίαζε στο θάνατο, η γυναίκα του, εξίσου ενάρετη, του είπε: δεν με σωρανείς να πεις κάτι στον αυτοκράτορα που σε εκτιμά να φροντίσει για τα παιδιά? Και του λέει: ναι, εκείνος, γιατί μίλησες με αυτόν τον τρόπο, σαν οδηγόπιστη? Για τα παιδιά θα φροντίσει η Παναγία, και έδειξε την εικόνα που ήταν εκεί. Σε εκείνη, στην προστασία τη δική της, σας εμπιστεύω. Και πριν την κίνησή του, έλαβε το μοναχικό σχήμα, το ονομάστηκε Κωνσταντίνος. Πράγματι, ο αυτοκράτορας, παρότι εκείνος δεν το είπε, σεβόμενος την μνήμη του, ανέλαβε τη φροντίδα των παιδιών αυτών, τα οποία συχνά τα καλούσε στα ανάκτορα, και όταν πήγαινε στα ανάκτορα, έλεγαν εκεί οι αγωγικοί τα παιδιά του Αγίου. Έτσι τα έλεγαν, τα παιδιά του Αγίου. Ο Γρηγόριος διακρίθηκε στα γράμματα και πολύ σύντομα επιδόθηκε σε ανώτερες σπουδές. Σπούδασε αρχικά γραμματική και ρητορική και φιλοσοφία και στη συνέχεια στο Πανεπιστήμιο της Κωνσταντινούπολης σπούδασε φυσική και τη λογική με βάση τον Αριστοτέλη. Σε ηλικία 17 ετών ολοκλήρωσε τις σπουδές του. Θα πρέπει να σημειώσουμε ότι λόγω του νεαρού της ηλικίας του είχε μια δυσκολία στο να αποσταθήσει τα δύσκολα αυτά μαθήματα και τότε έβαλε ένα κανόνα στον εαυτό του. Να μην ξανανοίξει βιβλίο αν δεν κάνει προηγούμενος 3 μεγάλες μετάνοιες μπροστά στην εικόνα της Παναγίας και να προσευχηθεί. Πράγματι η Παναγία τον βοήθησε ώστε από εκεί και ύστερα να μαθαίνει πάρα πολύ άνετα και πολύ γρήγορα ό,τι διάβαζε. Λοιπόν, σε ηλικία 17 ετών, τελειώνοντας τις σπουδές του ανετέθη να κάνει μια διάλεξη στην επίσημη αίθουσα τελετών των ανακτόρων, παρουσία του αυτοκράτορος και όλων των αξιωματούχων. Ήταν τόσο επιτυχημένη η διάλεξη αυτή, ώστε στο τέλος ο Θεόδωρος Μετοχίτης, ο πρίτανης του Πανεπιστημίου της Κωνσταντινούπολης, που εκείνη την εποχή ήταν και πρωθυπουργός, σηκώθηκε ενθουσιασμένος και είπε: και ο ίδιος ο Αριστοτέλης, αν ήταν εδώ, θα επενούσε υπερβολικά το νέο αυτό, διότι κατά άριστο τρόπο δεν γίνονταν καλύτερα, είπε αυτά τα οποία έπρεπε να πείτε. Ο αυτοκράτορας καμάρωνε και ήλπιζε ότι στο πρόσωπο του Γρηγορίου θα έχει έναν άριστο συνεργάτη. Τον ετοίμαζε για μεγάλα αξιώματα και ευθύνες και πίστευε μάλιστα ότι η ανέλυξη του θα είναι ταχύτατη, ραγδαία. Έβλεπε την αρετή του, τη γνώση του, τη σύνεσή του, την ευστροφία του και υποδομούσε πολλές ελπίδες. Όμως δεν έγιναν έτσι τα πράγματα. Από αυτή την άποψη
υψηλά αξιώματα και πλουσιότατες αμοιβές. Ο Γρηγόριος όμως του είπε ότι η καρδιά του ήταν δοσμένη στον Χριστό και ετοιμαζόταν να αναχωρήσει για να αφοσιωθεί στον αγώνα της μοναχικής ποποντίας. Δεν μπόρεσε να κρατήσει τίποτα. Πράγματι, σε ηλικία 20 ετών, μαζί με τα δύο αδέρφια του, ξεκίνησαν για το Άγιο Όρος. Έφτασαν πράγματι στη Μονή Ματοπεδίου, στη Λάβρα Ματοπεδίου, όπως λεγόταν τότε, και εκεί βρήκαν έναν ευλαβέστατο μοναχό, Νικόδημο ονόματι, στον οποίο και υποτάχθηκαν και εκείνος τους δίδαξε τα μυστικά της πνευματικής ζωής και έκανε μοναχό δηλαδή τον Γρηγόριο, ο οποίος έδειξε απόλυτη υπακοή και πολλή ταπείνωση και πράγματι έβαλε πολύ καλό θεμέλιο στο ξεκίνημα της μοναχικής του πορείας. Έμεινε κοντά στο γέροντα αυτό τον Νικόδημο μέχρι την κοίμηση, 3 χρόνια περίπου. Και μετά, ζητώντας περισσότερη άσκηση και ησυχία, πορεύτηκε προς την Μεγή στη Λάβρα, Αγίου Αθανασίου. Εκεί πέρασε από διάφορα διαγωνήματα. Δεν έλεγε εγώ είμαι μορφωμένος, έχω πανεπιστημιακή μόρφωση, προέρχομαι από μια πολύ ευγενή οικογένεια, έχω την εύνοια του αυτοκράτορα. Όχι, έκανε και τα πιο ευτελή διαγωνήματα. Με πολύ ταπείνωση. Και ζητώντας μεγαλύτερη ησυχία, διότι στη Λάβρα υπήρχε πολλή κίνηση ήδη και την εποχή εκείνη, πήγε σε μια περιοχή στη σημερινή Προβάτα, ίσως να έχετε ακούσει την περιοχή αυτή, και εκεί παραμένει ασκούμενος ένα διάστημα με άλλους συνασκητές. Οι επιδρομές όμως που τότε ήταν δυνατές πειρατών στα Άγιον Όρος τον ανάγκασε να φύγει με 12 συμμοναστές του και να πάνε στη Θεσσαλονίκη αρχικά με σκοπό, με σκέψη να πάνε στα Ιεροσόλυμα να προσκυνήσουν και να παραμείνουν εκεί. Ενώ βρισκόταν όμως στη Θεσσαλονίκη και σκεπτόταν τι να κάνει, βλέπει σε όραμα την ώρα της προσευχής ότι βρέθηκε σε ανάκτορο, ήταν ο βασιλιάς καθισμένος σε θρόνο, οι αξιωματούχοι γύρω-γύρω, οπότε ένας νέος αξιωματούχος με στολή δουκός έφυγε από τη θέση του, ήρθε εκεί που ήταν η μοναχή, τον έπιασε με τα 2 χέρια και είπε αυτόν κατ' εντολή του βασιλέως τον κρατώ εγώ. Οι υπόλοιποι είστε ελεύθεροι να κάνετε ό,τι θέλετε, να πάτε όπου θέλετε. Και ο Άγιος Γρηγόριος τότε αναγνώρισε στο νέο αυτό αξιωματούχο τον Άγιο Δημήτριο και αντιλήφθηκε ότι θέλημα του Αγίου Δημητρίου ήταν να παραμείνει στη Θεσσαλονίκη. Ο Άγιος Δημήτριος είχε το σκοπό του, γιατί θα φαινόταν πράγματι ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς πολύ χρήσιμος στα επόμενα χρόνια για τη Θεσσαλονίκη. Δεν έφυγε, πήγε σε ένα ασκητήριο στη Βέρεια, στο όρος της Βερίας, όπου έμεινε εκεί ένα διάστημα, και το διάστημα μάλιστα κινήθηκε και η μητέρα του, πήγε στην Κωνσταντινούπολη να παρηγορήσει τις αδερφές του. Εκείνες του ζήτησαν να τις πάρει μαζί του, τις πήρε πράγματι και εκείνες έγιναν μοναχές και τα 5 αδερφές έγιναν μοναχοί. Και κατόκισαν και αυτές εκεί κοντά του στη Βέρεια ένα διάστημα, σύντομα η μεγαλύτερη αδερφή που κοιμήθηκε. Στη συνέχεια επανέρχεται στο Άγιον Όρος, όπου θα παρέμενε για 23 χρόνια. Τον ανάγκασαν οι επιδρομές, είχαν αρχίσει να κατεβαίνουν διάφορα βάρβαρα φύλλα από τα βόρεια, από το Ιλυρικό και να πιέζουν τους κατοίκους των περιοχών εκείνων, γι' αυτό και έφυγε για το Άγιον Όρος. Εκεί λοιπόν στο Άγιον Όρος επιδόθηκε σε βαθύτερη άσκηση, πήγε ένα διάστημα στη Μονή της Μεγής της Λάβρας. Εκεί μάλιστα επέδειξε και πάλι την ταπείνωση και την αρετή του. Συνέβησαν πολλά θαυμαστά γεγονότα, δεν είναι τις ώρες να τα πούμε, θέλουμε πολύ χρόνο. Και περισσότερο όμως έμεινε στο ασκητήριο μελετώντας τη θεολογία, διότι το αποκάλυψε ο Θεός με ένα όραμα ότι θα πρέπει να ασχοληθεί περισσότερο με τη θεολογία. Είδε λέει ότι κράτηκε στα χέρια του ένα δοχείο μεγάλο. Αυτό το γάλα έφυγε στα φουσκόλη και
και να χύνεται προς τα έξω, και όταν γινόταν προς τα έξω, γινόταν κρασί, και αυτό το κρασί ήταν υπέροχο και αποδιαστό. Και κάποιος του είπε, αφού ο Θεός σου έχει δώσει αυτό το θησαυρό, γιατί το κρατάς από τον εαυτό σου? Πρέπει να το δώσεις και σε άλλους. Και μη φοβάσαι, δεν θα εξαντληθεί. Ό,τι δίνει ο Θεός δεν εξαντλείται. Και εκείνος κατάλαβε το νόημα. Το γάλα, δηλαδή την απλή διδασκαλία για μια κατά τις εντολές του Θεού ζωή, θα έπρεπε πλέον να τη μεταστοιχειώσει σε διδασκαλία της θεολογίας. Και πράγματι εμβάθυνε πια στη θεολογία και προετοιμαζόταν, χωρίς ίσως το ίδιος να το ξέρει ξεκάθαρα, για την αποστολή που επρόκειτο να του αναθέσει ο Θεός. Διότι ενώ βρισκόταν εκείνος εκεί, στο Άγιον Όρος, και μελετούσε, ήρθε από τη Δύση, από την Νότιο Ιταλία, ένας λόγιος, ο οποίος είχε γίνει και μοναχός, αλλά ήρθε με πολύ φιλόδοξα σχέδια, ήθελε να έρθει στην Κωνσταντινούπολη για να αναγεννήσει τάχα πολιτιστικά και θεολογικά την αυτοκρατορία. Λεγόταν Βαρνάβα αυτός ο μοναχός. Πήγε λοιπόν στην Κωνσταντινούπολη και εκεί άρχισε, μάλιστα διορίστηκε στο Πανεπιστήμιο, άρχισε να λέει τις διδαχές του, τις διδασκαλίες του, οι οποίες ήταν λαθασμένες περί του Αγίου Πνεύματος, θέλοντας τάχα να καταπολεμήσει την αίρεση του Φιλιόβερ, και το Άγιο Πνεύμα εκπορεύεται και του Ιού, είπε ότι δεν μπορούμε να εισδύσουμε στα εσωτερικά του Θεού και επομένως δεν μπορούμε να έχουμε τέτοιες διδασκαλίες. Αλλά λέγοντας ότι δεν μπορούμε να εισδύσουμε στα εσωτερικά του Θεού, έτσι απέκλειε τη δυνατότητα να διατυπωθούν και οι ορθές διδασκαλίες και τα ορθά δόγματα περί του Θεού. Τότε πληροφορήθηκε από κάποιον μοναχό, ο οποίος μάλιστα την πόλη αφαίρετο ενημέρωσε, για την ησυχαστική μέθοδο που εφάρμοζαν πολλοί μοναχοί, που προσεύχονταν συγκεντρωμένοι στον εαυτό τους και μάλιστα με σκυμμένο στο κεφάλι, και έφταναν σε υψηλές πνευματικές καταστάσεις. Αυτό το θεώρησε ως αίρεση, θα το πούμε στη συνέχεια γιατί. Άρχισε να δημιουργεί φασαρίες και προβλήματα στην Κωνσταντινούπολη, επειδή από εκεί τον αντιμετώπισαν, αναγκάστηκε να φύγει και πήγε στη Θεσσαλονίκη, όπου συνέχισε εκεί αυτή την τακτική. Τα έβαλε με τους μοναχούς και τους ησυχαστές, γιατί τους θεωρούσε ότι ήταν εμπόδιο σε αυτά τα οποία ήθελε να επιτύχει. Και μάλιστα με τον Γρηγόριο του Καλαμά, του οποίου τη βοήθεια ζήτησαν οι μοναχοί της Θεσσαλονίκης, οι ησυχαστές της Θεσσαλονίκης, προκειμένου να αντιμετωπίσουν αυτά τα οποία έλεγε ο μοναχός εκείνος, ο Βαρνάβα. Ήρθε στη Θεσσαλονίκη ο Γρηγόριος, διότι θεώρησε ότι έπρεπε να συμπαρασταθεί στους μοναχούς της Θεσσαλονίκης και κυρίως να αποκαλύψει την αλήθεια και να μιλήσει για την αλήθεια. Στην αρχή ήταν ήπιος. Ήθελε να υπάρξει μια ελληνική συνεννόηση. Όμως ο Βαρνάβα δεν ήταν διατεθειμένος για κάτι τέτοιο, και γι' αυτό άρχισε να γίνεται ένας πόλεμος, ο οποίος διήρκεσε αρκετά χρόνια, και μέσα σε αυτό το πόλεμο έγραψε ο Γρηγόριος τα υπέροχα έργα. Έγραψε 9 βιβλία που φέρνουν τον τίτλο «Υπέρ των ιερών ησυχαζόντων». Σε αυτά υπερασπίζεται τους ησυχαστές μοναχούς και τη μέθοδό τους. Ο Βαρνάβα, όπως ακριβώς το είχε προείπει ο Γρηγόριος, στο τέλος καταδικασμένος από σύνοδο που έγινε στην Κωνσταντινούπολη το 1341, αναγκάζεται να φύγει ντροπιασμένος για τη Δύση. Ωστόσο, συνέχισαν και μετά την αναχώρηση με κάποιες αναταραχές, και ο Γρηγόριος εξορίστηκε κιόλας, φυλακίστηκε. Τελικά όμως ήταν εκείνος ο οποίος, όπως θα δούμε και στη συνέχεια, διατύπωσε κατά τον καλύτερο τρόπο, με αγιοπνευματικό τρόπο,
την αλήθεια για τα θέματα αυτά που απασχόλησαν την Εκκλησία εξαιτίας της εξαφρονής του Βαρλάμου. Ας δούμε όμως για λίγο τώρα τη διδασκαλία αυτού του Βαρλάμου, ποια ήταν με λίγα λόγια. Αυτός ο Βαρλάμου, όπως είπαμε και στην αρχή, ήταν περισσότερο λόγιος και λιγότερο μοναχός. Τιμούσε υπερβολικά τους σοφούς, τους φιλοσόφους, τους αρχαίους και γενικά την κατά κόσμου παιδεία και μόρφωση. Και έλεγε ότι χωρίς την παιδεία και τη φιλοσοφία, οποιαδήποτε καθαρότητα και αγιότητα, και όσο μεγάλη και αν έχει κάποιος άνθρωπος, δεν είναι αρκετή για να τον απαλλάξει από την άγνοια και να τον φέρει κοντά στον Θεό. Για να πλησιάσει κανείς τον Θεό, έλεγε ο Βαρλάμου, θα πρέπει να ανυψωθεί με την κοσμική παιδεία. Να μορφωθεί, να διαβάσει, να πάει σε σχολεία, σε πανεπιστήμια, να μελετήσει τους φιλοσόφους. Έτσι θα ανυψωθεί πνευματικά από το σκοτάδι και θα μπορέσει να βρει τη Θεία Εικόνα. Το απαντάει όμως ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς. Αν έτσι που τα λες, τότε εκείνοι που θα ήταν περισσότερο Άγιοι και θα μπορούσαν να έχουν γνώση του Θεού και να μιλήσουν για τον Θεό, θα έπρεπε να είναι οι αρχαίοι φιλόσοφοι και όχι οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης και οι Απόστολοι, οι οποίοι δεν ήξεραν γράμματα, δεν είχαν την κατακόσμη σοφία και πολλοί από αυτούς ήταν ολιγογράμματοι και αγράμματοι. Και μάλιστα τότε ακριβώς υπήρξε και ένας άλλος, διότι έλεγαν πολλοί, μα τι μας λες τώρα. Εσύ μας λέτε ότι για να προσευχήσει κανείς τον Θεό πρέπει να πάει σε μεγάλα σχολεία και σε πανεπιστήμια και να εντρυφήσει στη φιλοσοφία και την επιστήμη. Ενώ εμείς έχουμε απλούς μοναχούς οι οποίοι αξιώνονται και βλέπουν το φως, βλέπουν τη δόξα του Θεού, το άρτης στο φως. Ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, απαντώντας αυτά που έλεγε ο Βαρλάμου, τα είπαμε με περιλήψη προηγουμένως, είπε: χωρίς καθαρότητα, και αν ακόμα μάθεις όλη τη φυσική φιλοσοφία από το Αδάμ μέχρι το τέλος του κόσμου, δεν θα είσαι λιγότερο, αλλά όχι περισσότερο μωρός παρά σοφός. Όσα και αν μάθεις δηλαδή, αν δεν έχεις καθαρότητα καρδιάς, δεν πρόκειται ποτέ να είσαι σοφός. Θα είσαι μωρός. Και χωρίς εκείνη, δηλαδή τη φυσική και κοσμική γνώση και σοφία, αν καθαριστείς και απαλλάξεις την ψυχή σου από τα πονηρά ήθη και τα πλανεμένα δόγματα, θα αποκτήσεις τη σοφία του Θεού που νικά τον κόσμο και θα συναναστραφείς με αγαλίες τον μόνο σοφό Θεό. Επομένως, ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς λέει κάτι το οποίο το κρατούμε. Για να μπορέσει κανείς να πλησιάσει τον Θεό, πολύ δε περισσότερο να επικοινωνήσει με τον Θεό, ή αν θέλετε για να θυμηθούμε και το αρχικό αίτημα της ανθρώπινης ύπαρξης, το οποίο αρχίσαμε, να δει τον Θεό, όπως είναι δυνατό στον άνθρωπο, το πρώτο που χρειάζεται είναι να έχει καθαρότητα ψυχής και καρδίας. Θυμηθείτε στο σημείο αυτό και να δείτε ότι ο Γρηγόρης Γρηγόρης ο Παλαμάς δεν είναι καινούργια πράγματα. Το λόγο του Κυρίου, μακάρι η καθαρή την καρδία, ότι αυτή τον Θεό ψήφισε. Το πρώτο λοιπόν που χρειάζεται δεν είναι η μόρφωση, η κατακόσμο μόρφωση, αλλά η καθαρότητα της καρδιάς. Αλλά τώρα τι γίνεται, μπορεί ο άνθρωπος να δει τον Θεό. Αμέσως προέκυψε το νέο ερώτημα. Σύμφωνα με την άποψη του Βαρλάμου, ο Θεός βρίσκεται πάνω από κάθε συλλογισμό και σύλληψη. Επομένως, δεν είναι δυνατόν ο άνθρωπος να γνωρίσει τον Θεό. Πολύ δε περισσότερο θεωρούσε ότι είναι αδύνατο ο Θεός να έρχεται σε επικοινωνία και να είναι παρόν στα πράγματα του κόσμου του. Ο Άγιος Γρηγόρης ο Παλαμάς, στηριγμένος στην Αγία Γραφή, έλεγε ότι ο Θεός ένωσε αδιάσπαστα στον άνθρωπο το πνεύμα και την ύλη. Το πνεύμα και το σώμα, την ψυχή και το σώμα. Και επομένως ο άνθρωπος ως ύπαρξη ψυχοσωματική μπορεί να έρθει σε σχέση με τον Θεό. Τι όμως μπορεί ο άνθρωπος να δει από τον Θεό? Πράγματι, λέει και ένα Θεός, είσαι ώρα και πότε.
δεν μπορούμε να δούμε, λέει ο Άγιος Γρηγόριος παρά μας, την ουσία του Θεού. Ίσως αυτό που στην Παλαιά Διαθήκη είπε ο Θεός, δεν μπορεί να δεις το πρόσωπό μου και να ζήσεις. Η ουσία του Θεού, λέει ο Άγιος Γρηγόριος παρά μας, είναι αδύνατο να γίνει κατανοητή και να έρθει σε κοινωνία με τον Θεό. Όμως, στο Θεό υπάρχουν και οι ενέργειες του, που είναι ο ίδιος ο Θεός, όπως ανοίγεται, όπως προσφέρεται προς τα λειτουργήματά του. Έτσι λοιπόν, ο Θεός καθεαυτό είναι απρόσιτος, δεν μπορούμε να τον πλησιάσουμε. Δεν αντέχει η ύπαρξή μας, δεν είναι δυνατό. Μπορούμε όμως να απολαμβάνουμε τις ενέργειές του, οι οποίες είναι ακριβώς τα ιδιώματα, οι ιδιότητες του Θεού, όπως προσφέρονται σε εμάς. Για να πω ένα απλό παράδειγμα. Το έφερα και προηγουμένως. Τον ήλιο. Αν δεν μπορούμε να αντικρίσουμε τον ήλιο, εμείς με τα μάτια μας, γιατί θα τυφλωθούμε, σκεφτείτε πόσο αδύνατο ήταν να μπορέσουμε να ζήσουμε μέσα στον ήλιο. Εδώ λένε ότι λίγα χιλιόμετρα να ήταν πιο κοντά στον ήλιο, θα κοιμόμαστε όλοι. Ωστόσο, απολαμβάνουμε το φως του, τις ακτίνες του, τη ζεστασιά του. Έτσι δεν είναι? Και λέμε ότι μας ζέστανε ο ήλιος, μας φωτίζει ο ήλιος. Δεν είναι κάτι άλλο. Ο ήλιος είναι κοντά μας με τις ενέργειες του. Το ίδιο σημαίνει εκεί. Δεν μπορούμε να ταινίσουμε κατά πρόσωπο την ουσία του Θεού. Ξέρουμε όμως τον Θεό, μπορούμε να προσεγγίσουμε τον Θεό, μπορούμε να έρθουμε σε επαφή με τον Θεό, απολαμβάνοντας τις ενέργειες του. Αυτό λέει ο Άγιος Γρηγόριος παρά μας. Έτσι λοιπόν, του Θεού ένα μέρος είναι άγνωστο και ένα γνωστό. Ένα μέρος είναι άρρητο, δεν μπορούμε να μιλήσουμε καν γι' αυτό, γιατί δεν το ξέρουμε. Και ένα είναι ρητό, μπορούμε να μιλήσουμε γι' αυτό. Αυτές οι ενέργειες λοιπόν είναι τα μέσα με τα οποία μπορούμε να γνωρίσουμε τον Θεό, αλλά και ο τρόπος με τον οποίο μετέχουμε σε Αυτόν. Όποιος μετέχει στις ενέργειες του Θεού, και μάλιστα τις αγιαστικές ενέργειες του Θεού, ενώνεται μαζί του Θεού. Πώς όμως μπορεί να γίνει τώρα αυτό? Πρέπει να σας πω πριν από αυτό ότι ο Βαλάμ δεν το δεχόταν αυτό, δεν δεχόταν ότι υπάρχουν ενέργειες και ουσία στο Θεό. Έλεγε ότι ο άνθρωπος πρέπει να βγει από τον εαυτό του, να βγει από το σώμα για να μπορέσει να πλησιάσει τον Θεό στην ουσία. Πράγμα το οποίο ήταν εντελώς πλανημένο και αυτό το έλεγα κάποιοι αιρετικοί. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς λέει ότι ο άνθρωπος πλησιάζει τον Θεό, όπως σας είπα και προηγουμένως, ψυχοσωματικά. Πώς όμως γίνεται αυτό? Και η απάντηση στο πώς γίνεται αυτό βρίσκεται σε αυτό που ονομάζουμε ησυχασμό ή ησυχαστικό τρόπο. Πώς μπορεί λοιπόν να μετέχει στη δόξα του Θεού ο άνθρωπος? Αυτό το γεγονός συνδέεται με την προσευχή και τη θεοπτεία. Ο Βαρλάμ έλεγε, όπως είπαμε, ότι η ψυχή δεν μπορεί να φτάσει στην πραγματική προσευχή όταν είναι συνδεδεμένη με το σώμα. Θα πρέπει να απαλλαγεί από αυτό. Ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς όμως λέει ότι δεν πρέπει ο νους να φύγει από το σώμα με κάποιο τρόπο, να έρθει σε μια έκσταση, όπως το λένε σε διάφορες θρησκείες. Αλλά ενώ είναι συνδεδεμένος με το σώμα, μπορεί να έρθει σε σχέση με τον Θεό, διότι ο νους είναι φτιαγμένος για να κατοικεί μέσα στο σώμα. Το σώμα είναι κατοικία του νου. Και αν λέει η Αγία Γραφή ότι το σώμα γίνεται ναός του Θεού και κατοικεί σε αυτό ο Θεός και ο Χριστός, πόσο μάλλον αυτό μπορεί να ισχύσει για τον νου του ανθρώπου. Εκείνο λοιπόν που έχει σημασία δεν είναι να βγάλουμε το νου έξω από το σώμα, να εξηγήσουμε, όπως λέμε ο Μικρογιώτα, να βγάλουμε το νου από το σώμα, αλλά εκείνο που πρέπει να κάνουμε, και αυτό κάνουν οι ησυχαστές, είναι να εξηγήσουμε, να βγάλουμε από μέσα από την καρδιά μας, να απομακρύνουμε
απομακρύνουμε τον νόμο της αμαρτίας και των παθών. Να απομακρύνουμε τα πάθη και την αμαρτία. Και αντίθετα το νου θα πρέπει να τον συμμαζέψουμε μέσα στο σώμα, να τον ησυχήσουμε, διότι ο νους, ενώ είναι φτιαγμένος για είναι συγκεντρωμένος, είναι διασκορπισμένος στις πολλές έγγες, στις πολλές μέρες, στα πολλά ενδιαφέροντα, στους πολλούς πειρασμούς, στους πολλούς περισπασμούς, με αποτέλεσμα να μην μπορεί πραγματικά να συγκεντρωθεί και να απευθυνθεί στο Θεό. Αυτό λοιπόν που κάνει ο ησυχασμός είναι να συγκεντρώσει το νου και στη συνέχεια αυτός ο νους να επιδοθεί στην προσευχή. Και επειδή ο νους είναι εκείνος που επιδίδεται στην προσευχή, γι' αυτό η προσευχή αυτή λέγεται νοερά προσευχή. Έτσι μπορεί να ενωθεί ο άνθρωπος με τον Θεό και να γίνει ένας άλλος Θεός, καθομοίωση του Θεού, και να φτάσει σε αυτή την υπερφυσική κατάσταση με την οποία είναι προορισμένος ο άνθρωπος. Έτσι λοιπόν, προκειμένου ο άνθρωπος να πλησιάσει τον Θεό, για να τα συγκεντρώσουμε λίγο αυτά που είπαμε, χρειάζεται κάθαρση της καρδιάς του, που γίνεται με την διαρκή νύψη, την επαγρύπνηση. Προσέχει ο άνθρωπος τον εαυτό του, το εσωτερικό του, ώστε να μην επηρεάζεται, να μην εχμαλωτίζεται και να μην μολύνεται από την αμαρτία. Και αν κάτι τέτοιο συμβαίνει, να καθαρίζεται δια της μετανοίας. Αυτή είναι μια διαρκής νύψη, επαγρύπνηση, προσοχή, ώστε να μένει καθαρό το εσωτερικό σου. Αυτή η καθαρότητα είναι απαραίτητη προϋπόθεση. Στοιχείο και αυτό της μεθόδου που ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς διευκρινίζει. Καθαρίζοντας την καρδιά θα πρέπει να συγκεντρώσει το νου. Όχι για να αποκτήσει γνώσεις και να αναπτύξει θεολογική σκέψη, αλλά για να μπορέσει με συγκεντρωμένο το νου να έρθει σε επαφή με τον Θεό και να αποκτήσει εμπειρία της Θείας πραγματικότητας και να φτάσει στη θεοπτία, στο να δει τον Θεό. Σε αυτό το σημείο βρίσκεται η συμβολή της προσευχής, η οποία ονομάζεται νοερά, αλλά θα πρέπει να είναι ή δυνατόν και αδιάλειπτη, συνεχής αυτή η προσευχή. Όταν λοιπόν συγκεντρωμένος όμως στρέφεται προς τον Θεό διαρκώς, τότε κοινωνεί πραγματικά με τον Θεό, και όπως όταν ήρθε στη γη ο Θεός έλαβε στην υπόσταση του, πήρε τον άνθρωπο, τον προσέλαβε, πήρε την ανθρώπινη φύση, έτσι ο άνθρωπος αναβαίνοντας δια της νοεράς προσευχής προς τον Θεό, λαμβάνει στο πρόσωπό του, στην ύπαρξή του, τον ίδιο τον Θεό και γίνεται κατοικητήριο του Θεού. Κατά τη διάρκεια τώρα της νοεράς προσευχής, όταν ο άνθρωπος επιδίδεται σε αυτή την προσευχή και έρχεται σε μια τέτοιου είδους σχέση με τον Θεό πραγματική, τότε αρχίζει να βλέπει τη δόξα του Θεού ως φως. Το άπτιστο φως της Θείας δόξας, το οποίο εκπέμπεται αιωνίως από την Αγία Τριάδα. Αυτό το φως βλέπουν οι ησυχαστές, τους κατηγορούσε ο Αλλά, λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Αυτό το φως είδαν οι μαθητές στο όρος της μεταμορφώσεως. Και αυτό βεβαίως με διαφόρους τρόπους γίνεται φανερό στους Αγίους, αυτούς που έχουν φτάσει σε αυτό το πνευματικό επίπεδο μέσα στην Εκκλησία μας. Τώρα λέγεται άπτιστο, γιατί δεν είναι αυτό που το δημιουργήσει ο Θεός. Αυτό το φως που βλέπουμε γύρω μας είναι δημιούργημα, είναι φτιαχτό. Και τον ίδιο, ακόμα και το φως του ήλιου και το φως που βγάζει το βόρειο σέρας και άλλα αυτά τα άδεια φωτός που υπάρχουν μέσα στο σύμπαν, όλα αυτά είπε και γεννήθησαν. Και είπε ο Θεός, γεννηθεί το φως και γέννη το φως. Επομένως είναι πλάσματα, δημιουργήματα του Θεού. Αυτό το φως που λέγεται άπτιστο δεν είναι δημιουργήμα. Είναι η φανέρωση της δόξας του Θεού. Αυτό το φως που βγαίνει από τη φύση του Θεού, την οποία δεν μπορούμε να τη δούμε, την ουσία του Θεού, βγαίνει αυτό το φως το οποίο μπορούμε να το δούμε. Και είναι το φως της θεότητος που δεν είναι δημιούργημα. Επομένως είναι ο ίδιος ο Θεός. Ότι δεν είναι δημιούργημα, είναι ο ίδιος ο Θεός. Μπορούμε να δούμε το Θεό, τη δόξα του Θεού, με αυτό το φως, το οποίο φως θα απολαμβάνουν τελικά οι
ξεσωσμένοι στη Βασιλεία του Θεού. Είναι το ίδιο φως. Έτσι λοιπόν, ο άνθρωπος γίνεται κοινωνός και βλέπει το φως, γεννόμενος και ο ίδιος φως, γιατί αυτό το φως ενώνεται με τον άνθρωπο και κάνει ικανή την ύπαρξη του ανθρώπου να έρχεται σε σχέση και κοινωνία με αυτό το άκτιστο φως. Γι' αυτό λέμε, το λέμε κάθε μέρα στην δοξολογία, ότι παρασύρει τη ζωή εν το φωτίσου οξόμετρα φως. Με το φως σου θα δούμε φως. Θα μας δώσεις φως για να μπορέσουμε να δούμε το φως. Είδατε, λέμε, βλέπουμε το φως, είναι αυτό το φως, αλλά είναι και αυτό το φως που έχουμε εδώ στα μάτια μας. Λέμε, έχασε το φως του. Δεν νομίζω ότι δεν έχει τέτοιο φως. Απ' έξω υπάρχει φως, αλλά πρέπει να υπάρχει και η δυνατότητα του να βλέπουμε. Αυτή τη δυνατότητα μας τη δίνει πάλι το φως του Θεού. Είναι αυτό το φως που ζήταγε ως νεαρός μοναχός ο Άγιος Γρηγόριος. Όταν ήταν νεαρός μοναχός στα πρώτα του βήματα, έκανε μια προσευχή που σε αυτό το σημείο νομίζω πρέπει να τη θυμηθούμε, μιλώντας για το φως. Στεκόταν εδώ μπροστά στην εικόνα της Παναγίας και έλεγε: φώτισ' όλο το σκότος, φώτισ' όλο το σκότος, φώτισ' όλο το σκότος. Συνέχεια. Οπότε ενώ έλεγε αυτό, κάποια μέρα βλέπει μπροστά του σε όραμα τον Άγιο Ιωάννη τον Θεολόγο, τον Ευαγγελιστή, και του λέει: με έστειλε η μητέρα του Κυρίου, την οποία αυτή τη στιγμή εκπροσωπώ, και μέσα να σε ρωτήσω, τι είναι αυτό που φωνάζει συνέχεια, τι είναι αυτό το φώτισό μου το σκότος και φώτισό μου το σκότος, τι θέλεις επιτέλους? Τι άλλο να θέλω, λέει, Άγιε Απόστολε, εγώ ο αδύναμος και αμαρτωλός, παρά τη φώτιση του Θεού να μπορώ να ξεχωρίζω ποιο είναι το θέλημά του και να το ακολουθώ. Και λοιπόν μου λέει, η μητέρα του Κυρίου μου είπε να σου πω ότι προχώρα και μη φοβάσαι. Θα είναι πάντοτε μαζί σου και θα σε στηρίζει. Και λέει τώρα ο νεαρός μοναχός, θα είναι μαζί μου στην παρούσα ζωή ή στη μένουσα? Και το απαντάει ο μοναχός. Και στο παρελθόν και στο παρόν και στην αιωνιότητα θα είναι μαζί σου. Και πράγματι το φως αυτό το έπρεπε και αισθητά. Ο ίδιος αυτά που περιγράφει ήταν ειδικά του βιώματα. Και βλέπετε ότι αυτά τα βιώματα υπάρχουν και μέχρι σήμερα μέσα στην Εκκλησία μας και περιγράφονται και από τους νεότερους Αγίους της Εκκλησίας μας. Έτσι λοιπόν ο άνθρωπος φτάνει στη θέωση και όταν φτάσει ο άνθρωπος σε αυτή την κοινωνία με τον Θεό, έχει κάνει μία αρχή η οποία όμως δεν έχει τέλος. Γιατί η πρόοδος είναι ατελείωτη. Ξέρετε ότι όλοι οι χριστιανοί αγωνιζόμαστε για να δούμε το πρόσωπο του Θεού. Να δούμε τη δόξα του Θεού. Δεν μπορούμε να δούμε τη φύση του Θεού. Δεν μπορούμε να την αντέξουμε. Μπορούμε να δούμε τον Θεό στις ενέργειές του, στη δόξα του, στους πράγματος του πρόσωπου. Είναι κάποιοι που να το δούμε σε τούτη τη ζωή. Όλοι όμως οι σωσμένοι θα το δουν στην άλλη ζωή. Λέει ο Κύριος σε ένα λόγο του, ίσως θα το θυμόσαστε. Εσύ τινές των όδε εστικότων ή τινές που μη γεύσονται θανάτου, ως αμύδος στην Βασιλεία του Θεού ερημηθία με δυνάμει. Υπάρχουν κάποιοι εδώ ανάμεσά μας που δεν θα γευθούν θάνατο προτού να δουν τη Βασιλεία του Θεού να έρχεται δυναμικά. Τι εννοεί εδώ? Ότι υπάρχουν μερικοί που από τούτη τη ζωή θα δουν τη δόξα της Βασιλείας του Θεού. Και αυτό ισχύει. Την είδαν. Αυτό ξέρετε, είπε λίγο πριν τη μεταμόρφωση ο Κύριος. Του Θεού στη μεταμόρφωση την είδαν ο Πέτρος, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης. Αλλά ποιοι άλλοι την είδαν εκείνη τη στιγμή? Για πέστε μου. Μόνο ο Πέτρος, ο Ιάκωβος και ο Ιωάννης ήταν παρόντες στη μεταμόρφωση. Ο Ηλίας και ο Μωυσής. Και βλέπετε ότι το αίτημα του Μωυσέως, εκείνο που έκανε τότε, εκπληρώνεται. Και βλέπει, δεν μπορούσε να δει την ουσία του Θεού, βλέπει το ανθρώπινο πρόσωπο που έλαβε ο Θεός για χάρη μας, το πρόσωπο του Χριστού, βεβαίως με τη δόξα της θεότητας του Θεού. Γιατί εκεί
άφησε να φανεί η δόξα του ο Κύριος, και το φως που είδαν στη μεταμόρφωση οι μαθητές δεν ήταν αυτό που εκείνη την ώρα ήρθε από κάπου άλλο. Αυτό το φως έχει διαρκώς ο Χριστός. Διαρκώς το είχε. Είναι αυτό που φυσικά εκπέμπεται από τη θεϊκή του φύση. Αλλά το κρατούσε, δεν το άφηνε να φαίνεται, γιατί αλλιώς μπορούσε να το πλησίασε. Δεν μπορούσε να το πλησιάσουν. Είδατε οι μαθητές που ήταν οικοί του κατά κάποιο τρόπο, έπεσαν με το εδάφι της γης. Μη φέρονται σωρά την αθέα του μορφή. Έτσι δεν λέει το εξαστικό της ημέρας εκείνης. Πόσο μάλλον ο άλλος κόσμος. Ο Χριστός ήρθε για να μας πλησιάσει. Και να σας πω και το άλλο που πρέπει να το περιφέρουμε. Το ίδιο φως υπάρχει και μέσα στο Άγιο Ποτήρι. Αλλά δεν το αφήνει ο Θεός να φανεί, γιατί ποιος θα πλησιάζει να κοινωνήσει. Υπάρχει μια διοίκηση στις αρχές του 20ου αιώνα, όπου ένας ευλαβής επίσκοπος λειτουργούσε τον διάκονό του και όταν έλεγαν τις ευχές της μεταρρύψεως, είδαν το Άγιο Ποτήριο να μεταμορφώνεται. Έγινε ό,τι έγινε στην μεταμόρφωση στον Ταύρο. Έβραζε αυτό το άπτυστο φως. Και συγκλονιστήκανε, πέσανε και οι δύο κάτω και κλαίγανε. Με λυγμούς. Και κατάλαβε, λέει ο ψάλμος, ότι κάτι συνέβη και άρχισε να λέει ψαλμούς και ύμνους μέχρι ότου παρήλθε. Δεν έβλεπα πια το φως, ό,τι συνέβη και στη μεταμόρφωση το ίδιο και μπόρεσαν να προσεγγίσουν να κοινωνήσουν. Βλέπετε λοιπόν ότι από φιλανθρωπία ο Κύριος, γιατί δεν είμαστε ακόμα ικανοί και έτοιμοι να το δούμε, συγκρατεί αυτό το φως και δεν το βλέπουμε ακόμα και στο Άγιο Αρτοφόριο, στο Άγιο Ποτήριο, για να μπορέσουμε να το προσεγγίσουμε και σιγά σιγά έτσι να ετοιμαζόμαστε ώστε να μπορέσουμε να το δούμε. Αυτή λοιπόν τη σπουδαιότατη διατύπωση έκανε ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Μας είπε δηλαδή ότι τελικά μπορεί ο Θεός να δει το πρόσωπο του Θεού, τη δόξα του Θεού, τις ενέργειες του Θεού, όχι τη φύση, αυτή παραμένει αμέτρητη, είναι ο Θεός καθεαυτόν, αλλά ωστόσο, βλέποντας τις ενέργειες του Θεού, έρχεται σε πλήρη σχέση με την κοινωνία με τον Θεό και ο ίδιος ο άνθρωπος δοξάζεται και θεώνεται. Και έτσι εκπληρώνεται αυτό το βαθύ αίτημα της καρδιάς του ανθρώπου. Τους λόγους του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, αυτά τα οποία μας είπε περί των αρτίστων ενεργειών και περί της μεθόδου της προσευχής, η οποία μάλιστα έλεγε ότι είναι μια μέθοδος, μάλιστα σε μια φάση της ζωής του, ήρθε σε αντιπαράθεση με έναν μοναχό, Ιώβ τον έλεγε τον μοναχό αυτό, όταν ήταν στη Βέρεια, ο οποίος έλεγε ότι αυτό το απόλυσμα είναι μόνο για τους μοναχούς. Και ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς του είπε, όχι, είναι για όλους τους χριστιανούς. Όλοι οι χριστιανοί μπορούν να επιδίδονται σε αυτό, κατά τη δυνατότητά τους. Να προσεύχονται, και μάλιστα ξέρετε ότι καθιερώθηκε να επαναλαμβάνεται στην Ιερά Προσευχή η σύντομη ευχή, Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν. Είναι η μονολόγηση προσευχή για να συγκεντρώνεται ο νους στο πρόσωπο του Κυρίου Ιησού Χριστού και στην αγάπη προς εκείνον και να ζητεί το έλεος του. Λοιπόν, όλοι πρέπει να επιδίδονται και όλοι μπορούν να επιδίδονται, βεβαίως δεδομένων των αναλογιών και των δυνατοτήτων. Αλλά δεν έχει στην παρούσα εισήγηση για να πούμε για αυτό το θέμα. Εκείνο που λέει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς είναι ότι όλοι έχουν τη δυνατότητα, είναι ένας ανοιχτός δρόμος στον οποίο πρέπει να ασκούμαστε. Πρέπει να προσπαθούμε και να ξέρουμε τι επιζητούμε. Τη διδασκαλία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά, όπως είπαμε, ήρθε και την επικύρωση της Σύνοδος του 1341 και άλλη μια σύνοδος, διότι συνέχισαν πολλοί να φέρουν αντιδράσεις ακολουθώντας τη διδασκαλία του Καλαβού εκείνου μοναχού του Βαρλά, και η Σύνοδος του 1351. Ωστόσο, το έτος 1347, μετά από πολλές περιπέτειες, όπως είπα προηγουμένως, που συνδυάζονταν και με αναταραχές πολιτικές που υπήρχαν στην Αυτοκρατορία, υπήρχαν πολλές διαμάχες, μετά από όλη αυτή την ταλαιπωρία που υπέστη ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς, εξορίες, φυλακίσεις κτλ. Το 1347 εκλέγεται Μητροπολίτης Θεσσαλονίκης. Θυμηθείτε τι είχε πει ο Άγιος Δημήτριος. Τον κράτησε κοντά του γιατί και πρωτοστάτησε στις δικαστικές έρηδες και έδωσε απάντηση στα προβλήματα αυτά, αλλά κλείδει να ποιμάνει την Εκκλησία της Θεσσαλονίκης. Δεν μπόρεσε μάλιστα να πάει αμέσως γιατί ήταν διχασμένο το ποίμνιο
και για ένα διάστημα πήγε στη Λίμνο και κατόπιν τον κάλεσε και πήγε στη Θεσσαλονίκη, όπου είχε μια λαμπρά αρχιερατεία με πραγματικά το φως του Θεού να καταβγάζει και εκείνον και την καρδία του και το πίμνιό του, το οποίο και φώτιζε με τις διδαχές του, αλλά και με τα θαύματα του, διότι μαρτυρούνται πλήθος θαυμάτων τα οποία επιτελούσε και ως επίσκοπος Θεσσαλονίκης, ο Άγιος Γρηγόριος ο Παπαμάς. Μάλιστα είχε και μία ακόμη ταλαιπωρία, τον κάλεσαν στην Κωνσταντινούπολη κάποτε για να βοηθήσει στη συμφιλίωση του αυτοκράτορα Ιωάννου Παλαιολόγου με τον Κατακουζινό, που είχε σφετεριστεί για λίγο το θρόνο της Κωνσταντινούπολης. Και πήγε ο Άγιος Γρηγόριος, συνάντησε τον Ιωάννη Παλαιολόγο, αλλά ταξιδεύοντας με το πλοίο έπεσε στα χέρια μουσουλμάνων, οι οποίοι τον εχμαλώτησαν και τον οδήγησαν εχμάλωτο στην Προύση, όπου έμεινε εκεί αρκετό διάστημα, στήριξε τους χριστιανούς οι οποίοι βρίσκονταν εκεί και ήρθε σε θεολογικό διάλογο με τους μουσουλμάνους, θέλοντας να τους προετοιμάσει για την είσοδό τους στον χριστιανισμό. Και είναι αλήθεια ότι μαρτυρείται από τους ιστορικούς ότι είχαν επηρεαστεί αρκετά από τα όσα έλεγε εκείνος με το χάρισμα που είχε και τη φώτιση που είχε, έως ότου κατατέθηκαν λίτρα και απελευθερώθηκε και επέστρεψε στο πίμνιό του, όπου συνέχισε το ποιμαντικό του έργο. Κοιμήθηκε το 1359 στις 14 Νοεμβρίου, αφού προηγουμένως υπέμεινε σοβαρή ασθένεια. Την παραμονή της κοιμήσεώς του 13 Νοεμβρίου είδε τον Άγιο Ιωάννη τον Χρυσόστομο σε ώρα που γιορτάζει τις 13 Νοεμβρίου και του είπε «Αδερφέ, ήρθε η ώρα να έρθεις κοντά μας να αναπαυθείς». Και πράγματι την επόμενη μέρα ο Άγιος κοιμήθηκε και την ώρα της κοιμήσεώς του το πρόσωπό του ακτινοβόλησε με ένα φως σαν εκείνο που περιγράφει η Καινή Διαθήκη στο βιβλίο των Πράξεων, που κατήγασε το πρόσωπο του Αγίου Αποστόλου Στεφάνου λίγο πριν την κοίμησή του. Ακολούθησαν πολλά θαύματα, αλλά κυρίως η διδασκαλία του πράγματι αναγνωρίστηκε πλήρως από την Εκκλησία και γι' αυτό το λόγο θεωρήθηκε η προσφορά του μεγίστη στην Εκκλησία, συνέχεια της προσφοράς του μεγάλου πατέρου, του προηγουμένου μεγάλου πατέρου της Εκκλησίας, και η Εκκλησία μέσα σε 9 χρόνια από την κοίμησή του τον τίμησε ως Άγιο, τον κατέγραψε στον κατάλογο των Αγίων και αναγνωρίστηκε η αγιότητά του και μάλιστα ορίστηκε να τιμάται εκτός από τις 14 Νοεμβρίου που είναι η μέρα της κοίμησεώς του, να εορτάζεται και να τιμάται τη δεύτερη Κυριακή των Ιστιών. Γιατί? Για δύο λόγους. Πρώτον, διότι το έργο του για μια φορά ακόμη έδειξε το θρίαμβο της Ορθοδοξίας. Ήταν, θα λέγαμε, ένας δεύτερος θρίαμβος της Ορθοδοξίας μετά την οριστική λύση του μεγάλου προβλήματος που δημιούργησε για την Εκκλησία η αίρεση της οικονομαχίας και γενικότερα οι αιρέσεις που είχαν αμφισβητήσει το πρόσωπο του Χριστού, είτε τη θεότητα είτε την ανθρωπότητα του Χριστού. Και γιορτάζουμε το θρίαμβο αυτόν την Κυριακή της Ορθοδοξίας, την πρώτη Κυριακή. Συνέχεια εκείνου του θριάμβου είναι ο θρίαμβος της Εκκλησίας μας που επετέφθη δια του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά. Επομένως είναι συνέχεια της προηγούμενης Κυριακής. Και μάλιστα οι δύο αυτές σύνοδοι που αναγνώρισαν και διακήρυξαν τη διδασκαλία του Αγίου Γρηγορίου του Παλαμά έχουν το κύρος οικουμενικών συνόδων. Μπορεί επισήμως να μην τις κατατάσσουν στις οικουμενικές συνόδους, αλλά για τους Ορθοδόξους όλους έχουν το κύρος των οικουμενικών συνόδων, δηλαδή πιστεύουν ότι πράγματι διατύπωσαν την αλήθεια που το Άγιο Πνεύμα εμπνέει στην Εκκλησία.
και τις τιμούν αυτές τις δύο συνόδους. Όμως υπάρχει και ένας άλλος λόγος. Επειδή βρισκόμαστε στην αρχή της Μεγάλης Τεσσαρακοστής, μας θύμισε η Εκκλησία μας την Κυριακή της Ορθοδοξίας ότι η βάση, το ξεκίνημα του πνευματικού μας αγώνα για να επιτύχουμε το σκοπό μας, τη σωτηρία μας, είναι η Ορθόδοξη πίστη. Χωρίς Ορθόδοξη πίστη δεν μπορούμε να υποδομήσουμε τη σωτηρία μας. Και έρχεται τη δεύτερη Κυριακή με τον Άγιο Γρηγόρη τον Παλαμά για να μας δείξει ποιος είναι ο σκοπός του αγώνα μας. Να φτάσουμε στη θέα των ακτίστων τελειών του Θεού, στη μετοχή ως εισάκτης ενέργειας του Θεού, να δούμε τη δόξα του Θεού και να γίνουμε μέτοχοι αυτής της δόξης, να υπευθυνθούμε. Οπότε η Εκκλησία μας προτρέπει ώστε ο αγώνας μας για να καθαριστούμε από τα πάθη και την αμαρτία με την ληστεία και την προσευχή. Να βγάλουμε από μέσα μας τις βάσεις του πονηρού δηλαδή, με ληστεία και προσευχή. Να καθαριστούμε. Ο αγώνας της περισυλλογής, να συγκεντρώσουμε το νου μας. Μας προτρέπει τόσο η Εκκλησία μας, και μάλιστα κάθε μέρα του Μεγάλης Σαρακοστή από να λέει πνεύμα αργίας, περιεργίας, φιλαρχίας, φιλαρμονία τελείως. Τι θα πει? Αργίας θα πει να βαριόμαστε να εργαστούμε πνευματικά. Περιέργεια να διασκορπιζόμαστε γύρω-γύρω από το έργο. Δεν είναι περιέργεια αυτά να θέλουμε να μάθουμε αυτό που μας ενδιαφέρει, το ξέρετε. Είναι να ασκούμε τούτο με κύριο μετά γύρω-γύρω από το κύριο έργο μας, να συγκεντρωνόμαστε στο κύριο έργο μας και την σωτηρία μας. Και μας καλεί σε περισυλλογή λοιπόν η Εκκλησία μας. Έτσι λοιπόν, με την κάθιση, με την περισυλλογή και με την πνευματική ανάταση μέσω της προσευχής, να μπορέσουμε πράγματι να επιτύχουμε αυτό το σκοπό μας, όπως μας το δίδαξε ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς. Είμαστε ευγνώμονες στον Άγιο Γρηγόριο, όπως και σε όλους τους Άγιους, βέβαια, επικόρασε από τον Άγιο, που μας δίδαξε πράγματι την οδό της γνώσης του Θεού. Και σήμερα μας δόθηκε η ευκαιρία να αναφερθούμε στην Αγία Προσωπικότητά και στο έργο το οποίο επετέλεσε με πολύ σύντομο και απλό τρόπο. Ας δεηθούμε ώστε να πρεσβεύει ο Άγιος Γρηγόριος ο Παλαμάς μέσα μας, να είναι άσβηστος ο πόθος, αυτός ο πόθος τον οποίο ξεκινήσαμε. Να επιζητούμε πράγματι το Θεό και τη συνάντηση μαζί του. Να επιζητούμε τη δόξα του Θεού. Να αγωνιζόμαστε για αυτή, να γινόμαστε πράγματι αντάξει της χριστιανικής μας πίστεως και ιδιότητος και να αξιοθούμε να την απολαύσουμε στην αιωνιότητα. Σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Ευχαριστώ για την παράδοση σας.